Καλησπέρα! Καλησπέρα! Σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά χτίζουμε πάλι την καλοκαιρινή βίλα. Και αυτό είναι και το τελευταίο επεισόδιο με αυτή τη σειρά. Θα αρχίσουμε κι άλλο build. Αυτό είναι το καλοκαιρινό σπίτι. Και είχα μείνει σε αυτό εδώ πέρα. Θα δω μήπως βάλω εδώ πέρα και τίποτα άλλο. Αλλά ας αρχίσει το βίντεο. Πάει! Ωραία! Είχαμε μείνει εδώ πέρα. Είχαμε χτίσει εδώ πέρα το ωραίο πραγματάκι. Εδώ θέα. Αυτό το λάμα. Λοιπόν, τώρα εδώ τι λέτε να κάνω τίποτα στο δωμάτιο των γονιών. Θα βάλω πρώτον βιβλιοθήκη σκεφτικά. Βασικά, περιμένετε, θα πάρω αυτήν τη βιβλιοθήκη. Βιβλιοθήκη, γιατί άλλο ήθελα να κάνω. Αν είναι κάδρο να πάρουμε κάδρο. Κάδρο δεν λέγεται αυτά. Πίνακα ζωγραφικού. Κάδρο λέγεται. Λοιπόν, εδώ θα χάνουμε λίγο. Οκ, μέντε. Θα σπάσουμε λίγο αυτό. Good boy. Ωραία. Πάμε. Boom. Boom. Οκ. Μπράβο. Λοιπόν, ωραία βιβλιοθήκη, ταιριάζει εγώ πιστεύω. Βάζουμε εδώ από πίσω το παράθυρο το τέλειο. Περιμένετε. Εδώ πέρα πολύ σκοτάδι. Άρα θα βάλω εδώ πέρα. Οκ. Λοιπόν. Όχι, αυτός το σκελετός δεν μ' αρέσει. Αυτός είναι μόνο. Αλλά. Μπες. Αυτή είναι πιο ωραία. Αυτή εδώ είναι πολύ ωραία. Όχι το ίδιο. Δεν υπάρχει κάτι που να μην είναι το ίδιο. Οκ. Ωραία, αυτό εδώ είναι πολύ ωραίο. Οκ. Δεν πειράζει, μια χαρά είμαστε. Πάμε δωμάτιο γονιών, οκ. Πάμε για τον επάνω όροφο που πρέπει να κάνω σκάλες. Ωραία, πού θα κάνουμε τις σκάλες. Ωραία, οκ. Εν τω μεταξύ, όποιος χάει από τη ζέστη και έχει τώρα κλιματιστικό να κάνει like. Θα ανεβαίνουμε από εδώ. Κάτσε. Άμα... Ξέρω εγώ. Γεια. Για να δούμε. Για τσεκάρουμε. Ωραία, θα πήγαμε εδώ. Θα ερχόμαστε εδώ πέρα. Ωραία. Όχι, από εδώ είναι. Από πού είναι τέλος πάντων. Οκ. Τι είναι και ο άλλος όροφος. Μια χαρά. Πάρ' τα γουρουνάκι στην πόρτα, άχρηστα. Καθυστέρες όλοι σας. Ωραία. Λοιπόν, παίρνω τέτοιο. Fuck. Γιατί
Οκ. Οκ, αυτός είναι και τώρα θα αρχίσω να χτίζω πάλι τους τοίχους. Ας ξαναρχίσουμε να χτίσουμε τοίχους. Περιμένετε. Να χτίσω τους τοίχους. Bye. Ωραία, τον έχτισα. Άμα ρωτάτε γιατί έκανα αυτό εδώ, δεν έβαλε εδώ κάτι. Θα βάλουμε τεράστιο παράθυρο. Οκ, καλά με ακούσατε. Λοιπόν, πρώτον ας χτίσουμε τη σκεπή, αλλά περιμένουμε για άλλη μια φορά. Τι ωραία. Το κουτσάνε στη νούμερο 5, κάνεις λάθη, έχω λάθη. Παίρνεις τη για να μου πεις κάτι, μου λες έτσι, μπρα. Λοιπόν, περιμένετε, συνεχίζουμε κατά λάθος, το άνοιξα. Ωραία, το χτίσα. Πιεσούς, τόρτσις, αλλιώς. Ωραία. Παράθυρο. Oh my gosh. Το χειρότερό μου τα παράθυρα. Γάμο το πει. Μα 50 ώρες είμαι σίγουρη θα φάω. Ρε, πρέπει να στοχεύσεις. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο. Εδώ κάνω. Ωραία, παιδιά, ένας νίγκα φίλος μου είναι, μου σπάει τα νεύρα. Αφήστε τον. Σίγουρα τώρα δεν φάνηκαν τα στοιχεία του, πώς τον λένε, και σίγουρα. Δεν βαριέμαι να το κόψω στο μοντάζ. Δεν πειράζει, σαν να μην το είδατε. Ήθελα να κάνω μια βλακεία. Λοιπόν, το τζάμι είναι το χειρότερο πράγμα του κόσμου να το φτιάχνεις. Ωραία, το έφτιαξα. Πάμε τώρα στο σπίτι. Τώρα έβγαλα καινούρια λέξη που δεν υπάρχει. Πάμε τώρα να πάμε. Καινούρια λέξη του στρατόγατου. Τι ωραία. Ο στρατόγατος ο μάγκας, έτσι να λένε. Θέλετε face reveal να δείξω τη μούρη μου? Πείτε. Θέλετε face reveal? Άμα το σπάσω και αυτά. Οκ. Λοιπόν, αυτό εδώ, λοιπόν τώρα. Έχω 3 παιδιά, λέω να είναι. Κόκκινο, πράσινο, μπλε. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, θα μπει εδώ το κόκκινο. Εδώ το πράσινο. Και εδώ το μπλε. Ωραία. Και έτοιμο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας έρθετε πατήστε ένα like. Τελείωσε η σειρά. Φτιάξαμε το σπίτι, να το δούμε όλο από την αρχή. Να δούμε τι φτιάξαμε. Λοιπόν, φτιάξαμε τον κάτω όροφο που είναι. Φτιάξαμε έναν καναπέ. Μια βιβλιοθήκη που δεν θα διαβάζουμε. Λοιπόν, φούρνο, πώς το λένε, κουζίνα. Ένα μυστικό πράγμα που πλέον δεν είναι μυστικό γιατί το έδειξα. Εδώ έχω πράγματα, να δείτε. Είναι εκεί λίγο chest room. Πάμε πάνω στο δεύτερο όροφο.
Τελειώσαμε το δωμάτιο των γονιών. Εδώ κάναμε τη κάδρα και βιβλιοθήκη. Και το δωμάτιο των παιδιών. Δεν χρειάζεται να βάλω κάτι στο δωμάτιο των παιδιών. Οπότε guys μου, αυτό ήταν το βίντεο. Καλοκαιρινή βίλα λυρώθηκε. Άμα σας άρεσε πατήστε ένα like, πατήστε ένα subscribe nigger. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο με αυτή εδώ τη σειρά στον Λύκο nigger.